Ίσως αυτό που δεν γνώριζες για μένα είναι πως έχω υπάρξει και η ίδια παχύσαρκη σαν έφηβη και έχω δεχθεί δυστυχώς το στίγμα της παχυσαρκίας. Όμως κατάφερα να μετατρέψω αυτή μου την αδυναμία, όπως και εσύ βλέπεις, σε ένα πολύ δυνατό και υπέροχο επάγγελμα με το οποίο μπορώ να εμπνεύσω, να βοηθήσω και να υποστηρίξω τα άτομα τα οποία επιθυμούν να βελτιώσουν την υγεία και το σώμα τους. Καλώς ήρθες στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και στο σημερινό μας επεισόδιο θα μιλήσουμε για το στίγμα της παχυσαρκίας. Η παχυσαρκία πλέον αποτελεί μια πολυπαραγοντική νόσο, η οποία αποτελεί σημαντικό ζήτημα δημόσιας υγείας για τις ΗΠΑ και επίσης αποτελεί ήδη πανδημία. Πάμε όμως να θυμίσουμε τον ορισμό, λέγοντας ξανά τι είναι ο δείκτης μάζας σώματος. Είναι ένας απλός δείκτης, ο οποίος μας κατατάσσει σε κατηγορίες για το γενικό πληθυσμό. Έτσι λοιπόν, για να τον υπολογίσεις και εσύ, μπορείς να πολλαπλασιάσεις το ύψος σου σε μέτρα, ύψος σε μέτρα επί ύψος σε μέτρα, να βρεις ένα νούμερο και να κάνεις τη διαίρεση βάρος δια το ύψος επί ύψος. Άρα λοιπόν, αυτό το αποτέλεσμα θα σου δώσει το δείκτη μάζας σώματος. Εάν είναι πάνω από 25, μιλάμε για δείκτη μάζας σώματος υπέρβαρο. Εάν είναι πάνω από 30, μιλάμε για δείκτη μάζας σώματος παχύσαρκο. Όσο αυξάνονται τα ποσοστά της παχυσαρκίας, αυξάνονται και οι πεποιθήσεις και οι διακρίσεις, οι οποίες θεωρούν πως τα παχύσαρκα άτομα είναι πιο ανεύθυνα, είναι πιο απίθαρχα και είναι πιο τεμπέλικα έναντι των ατόμων που έχουν φυσιολογικό σωματικό βάρος. Όμως η παχυσαρκία αποτελεί μία γενετική νόσο, κοινωνικο-οικονομική αλλά και περιβαλλοντική. Ωστόσο, το στίγμα της παχυσαρκίας τα τελευταία 10 χρόνια έχει αυξηθεί κατά πολύ, δημιουργώντας κάποιες διακρίσεις και προκαταλήψεις. Έτσι λοιπόν, ψευδώς νομίζουν τα άτομα που χαρακτηρίζουν τα άλλα ως παχύσαρκα ότι θα τα βοηθήσουν στο να απολέσουν βάρος, όμως οι μελέτες σως έχουν αποδείξει πως αυτό οδηγεί σε δυσμενείς τόσο σωματικές αλλά και ψυχολογικές συνέπειες για τα παχύσαρκα άτομα. Πάμε να δούμε όμως πού συναντάμε το στίγμα της παχυσαρκίας. Το στίγμα της παχυσαρκίας συναντάται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στα social media, στα σχολεία, στο χώρο της εργασίας αλλά και στο χώρο της υγείας. Στα μέσα μαζικής ενημέρωσης επικρατεί η πεποίθηση πως οι αδύνατοι ηθοποιοί είναι πιο ευγενικοί και πιο δημοφιλείς, ενώ αντιθέτως οι παχύσαρκοι ηθοποιοί θεωρούνται ότι είναι λιγότερο ευγενικοί ως και αγενείς, περισσότερο επιθετικοί και λιγότερο δημοφιλείς. Στα σχολεία, δυστυχώς, παρατηρείται το λεγόμενο bullying και τα πειράγματα, διότι είναι γνωστό πως τα παιδιά είναι οι πιο αυστηροί κριτές. Στο χώρο όμως της υγείας, και αυτό συμπεριλαμβάνει γιατρούς, νοσηλευτές, διαιτολόγους, διατροφολόγους, υπάρχει μια σιωπηλή πεποίθηση πως τα άτομα που είναι παχύσαρκα είναι οι ασθενείς οι οποίοι δεν συμμορφώνονται. Άρα λοιπόν, έχει παρατηρηθεί από τις μελέτες πως τα άτομα αυτά, οι επαγγελματίες υγείας, μεροληπτούν και τους χαρίζουν η μειωμένη υποστήριξη έως και λιγότερη ενσυναίσθηση. Άρα λοιπόν μιλάμε για μεροληψία έναντι της υγειονομικής τους περίθαλψης. Άρα λοιπόν το αποτέλεσμα των υπηρεσιών είναι αρκετά μειωμένο. Άρα λοιπόν πρέπει να ενημερώσουμε και να εκπαιδεύσουμε κατάλληλα και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τους εκπαιδευτικούς αλλά και τους επαγγελματίες υγείας για τις αρνητικές επιπτώσεις που επιφέρει το στίγμα της παχυσαρκίας. Πάμε να δούμε όμως αυτές οι δυσμενείς επιπτώσεις σωματικές και ψυχικές που αναφέραμε προηγουμένως που έχουν επιρροή. Επηρεάζουν πάρα πολύ τα άτομα, μειώνοντας την αυτοπεποίθησή τους ότι θα τα καταφέρουν να χάσουν βάρος. Έτσι λοιπόν, νιώθοντας αυτή την απόρριψη, το αποτέλεσμα είναι ότι οδηγούνται στην υπερφαγία και δεν συνεχίζουν την προσπάθειά τους. Άρα λοιπόν, μιλάμε για τα άτομα τα οποία αυξάνεται ο κίνδυνος συνοσηρότητας από καρδιαγγειακά νοσήματα, από διαβήτη, από εγκεφαλικά επεισόδια, όπως επίσης αυξάνεται και ο κίνδυνος αυτοκτονικού ιδεασμού, χαμηλής αυτοεκτίμησης, όπως και κατάθλιψης. Εντυπωσιακό είναι επίσης πως τα άτομα τα οποία έχουν βιώσει την προκατάληψη του βάρους σε ιατρικό περιβάλλον είναι πιο συχνό ότι θα ακυρώσουν ένα ραντεβού και δεν θα κάνουν την ετήσια ή εξάμηνη προληπτική επίσκεψή τους, αυξάνοντας τον κίνδυνο ιατρικών θεμάτων υγείας, αλλά και το κόστος υγειονομικής περίθαλψης. Πάμε να δούμε όμως τις λύσεις για το στίγμα της παχυσαρκίας.
Καλό είναι να μην εστιάζουμε στην απώλεια του βάρους, όσο στο ότι πρέπει να εστιάσουμε στην αλλαγή του lifestyle. Δηλαδή, να προτείνουμε μια ισορροπημένη διατροφή, να προτείνουμε την ένταξη φυσικής δραστηριότητας, έναν επαρκή και ποιοτικό ύπνο, αλλά και τη μείωση του στρες. Όσον αφορά στους επαγγελματίες υγείας, καλό είναι να αυξήσουμε και να εκπαιδεύσουμε τους επαγγελματίες υγείας ως προς την ενσυναίσθηση, ως προς τη γλώσσα επικοινωνίας, αλλά και το λεξιλόγιο που χρησιμοποιούν. Διότι έχουν βγει μελέτες οι οποίες έχουν αποδείξει ότι τα άτομα τα οποία ακούνε τις λέξεις παχύσαρκος ή λίπος έχουν μειωμένες πιθανότητες να βελτιώσουν τη φυσική τους κατάσταση έναντι των λέξεων δείκτης μάζας σώματος και ανθυγιεινό βάρος. Άρα είναι πολύ σημαντικό για τους επαγγελματίες υγείας το λεξιλόγιο που χρησιμοποιούν απέναντι στους ασθενείς τους. Σημαντικό είναι για τους επαγγελματίες υγείας να ενισχύσουν και να βελτιώσουν τις διαπροσωπικές σχέσεις με τους ασθενείς τους. Άρα λοιπόν θα πρέπει, εκτός από το λεξιλόγιο όπως αναφέραμε, να έχουμε στα γραφεία μας καρέκλες οι οποίες να μην έχουν μπράτσα, ζυγό ο οποίος να ξεπερνά τα 280 κιλά, όπως επίσης μεγαλύτερες μεζούρες σε εκατοστά, αλλά και πιεσόμετρα με μεγαλύτερη μανσέτα. Συμπερασματικά, το στίγμα της παχυσαρκίας πρέπει να αντιμετωπιστεί από όλους τους κοινωνικούς τομείς, ιδιαίτερα όμως από τους τομείς της υγείας, διότι πρέπει να εξασφαλίσουμε πως υπάρχει ισότιμη υγειονομική αντιμετώπιση ανεξαρτήτως βάρους. Τώρα, εάν νιώθεις έτοιμος και θέλεις να αλλάξεις την ποιότητα ζωής σου, αλλά και την ποιότητα της υγείας σου, είμαι εδώ και έχω όλη την καλή διάθεση να σε βοηθήσω έχοντας όλα τα εργαλεία σαν διαιτολόγος, σαν διατροφολόγος, σαν health coach, με τα οποία μπορούμε μαζί να αντιμετωπίσουμε αυτή την πρόκληση που ονομάζεται παχυσαρκία. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like και share με τους αγαπημένους σου. Εάν έχεις απορίες ή σχόλια σχετικά με το στίγμα της παχυσαρκίας, άφησέ τα κάτω από αυτό το βίντεο και θα σου απαντήσω άμεσα. Εάν δεν έχεις εγγραφεί στο κανάλι μου, κάνε το τώρα και πάτησε την καμπανούλα για να ενημερώνεσαι για τα προσεχή επεισόδια που ανεβάζω. Εάν θες να επικοινωνήσεις μαζί μου, μπορείς να με βρεις εδώ. Τέλος, μπορείς να με ακολουθήσεις σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Φιλιά πολλά! Γεια!